Για άλλη μια φορά αποδεικνύει το ότι η αυτοδιοίκηση για αυτή αποτελεί παιχνίδι, διότι ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζει τον θεσμικό της ρόλο και την παρουσία της στο Δημοτικό Συμβούλιο μόνο ως παιχνίδι μπορεί να εκλειφθεί. Είναι μία από τις πολλές φορές όπου έπειτα από την σύγκληση έκτακτη συνεδρίας του Δημοτικού Συμβουλίου κατά απέτηση της μειοψηφίας όπως ορίζει ο κώδικας, η ίδια και η παράταξή της απουσιάζουν. Είναι μια ευθεία προσβολή προς το εκλογικό σώμα, τους πολίτες που την ανέδειξαν στη θέση της Δημάρχου, αυτή και την παράταξή της στην διοίκηση του Δήμου. Έπειτα από 2 χρόνια αποδεικνύει την έλλειψη των δημοκρατικών αντανακλαστικών, αποδεικνύει ότι λειτουργεί με τη λογική του ενός ανδρός αρχή και νομίζω ότι αυτό έχει γίνει αντιληπτό και στην κοινωνία. Οι φωτογραφίες χωρίς Photoshop είναι αυτές που δείχνουν την πραγματικότητα του Δήμου Ιστίας Ερυψού. Ευχαριστώ πολύ.